Αξιότιμοι κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστώ για την συμμετοχή σας στη σημερινή μας εκδήλωση. Ονομάζομαι Τσουρέλης Λουκάς και είμαι χειρουργός θώρακος. Θα μου επιτρέψετε να ευχαριστήσω θερμά τον ΕΟΜ, το Σύλλογο Μεταμοσχευμένων Συνεχίζω, καθώς και το Ίδρυμα Κόκαλη για την τόσο τιμητική πρόσκλησή τους. Ο Πέτρος Κόκαλης γεννήθηκε στην Λιβαδιά Βιωτίας, όπου και πρωτοάκουσα για την χειρουργική του δεινότητα ως μαθητής του Λυκείου Λιβαδιάς τότε, από συντοπίτες μας με την χαρακτηριστική έκφραση «Στα χέρια του τον Ιστέρη και λαϊδούσε». Η επιστημονική του πορεία ξεκινάει αμέσως μετά την αποφοίτησή του από το Γυμνάσιο Λιβαδιάς και την εισαγωγή του στην Ιατρική Σχολή Αθηνών. Ακολουθούν σπουδές σε φημισμένες ιατρικές σχολές της εποχής του, όπως το Βερολίνο, η Ζηρίχη και η Βέρνη. Η ανακήρυξή του σε διδέκτορα της Ιατρικής Σχολής της Βέρνης μετά από πρόταση του φημισμένου καθηγητή και διευθυντή της έδρας χειρουργικής στην αντίστοιχη σχολή, Θεοντόρ Κόχερ, σηματοδοτεί την αρχή μιας λαμπρής διαδρομής. Ακολουθεί η ένταξή του στο κλινικό και ερευνητικό δυναμικό της Πανεπιστημιακής Χειρουργικής Κλινικής του Μονάχου με διευθυντή τον καθηγητή Φέρντιναντ Σάουερμπρουκ. Εκεί διακρίνεται τόσο για το κλινικό όσο και για το ερευνητικό και συγγραφικό του έργο. Αποκορύφωμα αυτής της πρώτης φάσης, ο διορισμός του ως αναπληρωτής διευθυντής στο νοσοκομείο Μπετέσδα του Ζόλιγκεν από τον ίδιο τον Φέρντιναντ Σάουερμπρουκ. Μετά το πέρας του πολέμου και λόγω των ιδιαίτερων συνθηκών της ελληνικής κοινωνίας, ο Πέτρος Κόκαλης αναγκάζεται να επιστρέψει στα γνώριμα για αυτόν επιστημονικά μέρη της Γερμανίας και ειδικότερα στο Βερολίνο. Εκεί, πέραν του κλινικού του έργου, αρχίζει να αναπτύσσει ένα πρωτοποριακό για την εποχή του ερευνητικό έργο στο πεδίο της καρδιοαγγειακής νοσολογίας. Έτσι, τομείς δράσης της έρευνάς του εντοπίζονται κυρίως στο αντικείμενο της μυοκαρδιακής ισχαιμίας, τη χρήση μαστικής αρτηρίας για την επαναμάτωση χρησιμοποιώντας πειραματικά μοντέλα, τη μελέτη της ιστικής βλάβης σε πειραματικά μοντέλα οξείας ισχαιμίας του μυοκαρδίου, καθώς και προσπάθειες για αγγιογραφική μελέτη της στεφανιαίας κυκλοφορίας πριν και μετά τις χειρουργικές επεμβάσεις όπως τότε είχε προκαθορίσει στα πειραματικά του μοντέλα και φαίνονται στις διαφάνειες. Καθοριστική στην πορεία και των δύο ανδρών υπήρξε η συνάντηση και συνεργασία του Πέτρου Κόκαλη με τον Ντεμίνχοφ. Η συνάντησή τους έγινε στο Ερευνητικό Ινστιτούτο της Μόσχας σε ένα ταξίδι επιστημονικής αναζήτησης του καθηγητή Κόκαλη στην Ρωσία. Και αμέσως το κοινό πάθος και το όραμα για την έρευνα και τον άνθρωπο έδωσε όθηση στη δράση τους για τις μεταμοσχεύσεις καρδιάς και καρδιάς πνευμόνων. Οι τόποι όπου από κοινού στην αρχή και χωριστά στη συνέχεια, αλλά πάντοτε με συνεχή επαφή και αλληλοεκτίμηση, ανέπτυξαν τη δράση τους, οι δύο ερευνητές ήταν η Μόσχα, το Βερολίνο, η Λειψία και η Βασιλεία. Όπως και σήμερα, πολύ περισσότερο εκείνη την εποχή, παρά το πάθος και τον οραματισμό, υπήρχαν τεράστιες δυσκολίες στην οργάνωση, την επίτευξη και την καθιέρωση των ερευνητικών και πειραματικών τους δράσεων. Έτσι χρειάστηκαν σκληρές προσπάθειες για την επίλυση ζητημάτων που θα επηρέαζαν καθοριστικά την έκβαση της ιδέας της καρδιακής μεταμόσχευσης. Ακολουθεί επίλυση τεχνικών ζητημάτων όπως η αναστόμωση των αγγείων, η παρασκευή του μοσχεύματος, ο προσδιορισμός της βέλτιστης ανατομικής θέσης του μοσχεύματος στο θώρακα του λήπτη. Κατόπιν διαδικασίες για την συστηματική μελέτη της λειτουργίας και της λειτουργικότητας του καρδιακού μοσχεύματος στο σώμα του λήπτη. Όλα αυτά με τα πενιχρά και περιορισμένα μέσα της εποχής. Στην πορεία αυτής της μελέτης έγιναν δεκάδες εμφυτεύσεις μοσχευμάτων, κύρια ετεροτοπικές. Τελικά, μετά από επίπονες και επίμονες προσπάθειες, ο καθηγητής Πέτρος Κόκαλης και η ομάδα του κατάφεραν να ανακοινώσουν τα πολύ σημαντικά αποτελέσματα των μεταμοσχεύσεών τους. Έτσι, ο μέσος όρος επιβίωσης των μεταμοσχευμένων πειραματοζώων
Ήταν 3 σε 8 μέρες με πλήρη λειτουργική επάρκεια του μοσχεύματος, ενώ υπήρξαν και αρκετές περιπτώσεις με κορυφαία τη μεταμόσχευση που έγινε από κοινού με τον καθηγητή Νίσεν στην χειρουργική κλινική του Πανεπιστημίου της Λοζάνης, φίλο και συμφοιτητή του, η οποία είχε επιβίωση 36 ημέρες. Όλα αυτά, συγκρινόμενα με τις ελάχιστες αντίστοιχες προσπάθειες άλλων κέντρων της εποχής εκείνης, όπως του Charles Bailey που ανακοίνωσε 3 εμφυτεύσεις καρδιακού μοσχεύματος και επιβίωση έως και 6 ώρες μεταγχειρητικά, αναδεικνύουν την ποιότητα και την υπεροχή της μεθοδολογίας και της οργάνωσής τους. Κατά τη διάρκεια της μελέτης όλων αυτών των προσπαθειών, ο καθηγητής Πέτρος Κόκαλης και η ομάδα του διαπίστωσαν και την εμφάνιση προβλημάτων και επιπλοκών που με την συστηματική καταγραφή τους μπορεί να αξιολογηθούν ως πρόωρες επιπλοκές. Η θρόμβωση των αναστομώσεων των μεγάλων αγκιακών κλάδων για την λειτουργική σύνδεση του μοσχεύματος με το σώμα του λήπτη. Οι αιμορραγίες και τα ασφυκτικά φαινόμενα άμεσα μεταγχειρητικά, ο χρόνος ισχαιμίας και η λειτουργική ανάκαμψη του μοσχεύματος μετά την επαναιμάτωσή του. Απότερες επιπλοκές, όπως η εικόνα ιστικής άσυμπτης φλεγμονής, που πιστοποιείται κατά την συστηματική ιστολογική μελέτη των μοσχευμάτων μετά το θάνατο του λήπτη, με την συμβολή του καθηγητή παθολογανατομίας Νίκου Μαγκάκη, η οποία προφανώς αντικατοπτρίζει την εικόνα απόρριψης λόγω μη χρήσης ανοσοκαταστολής εκείνη την εποχή. Ισχαιμικά έμφρακτα σε νεφρούς και πνεύμονες του λήπτη. Κατά τη διάρκεια της επιβίωσης των ληπτών, γίνεται από την ομάδα του καθηγητή Πέτρου Κόκαλη συστηματική μελέτη και καταγραφή της αιμοδυναμικής συμπεριφοράς του μοσχεύματος, αλλά και της επίδρασης σε αυτό του όγκου παλμού της αυτόχθονης καρδιάς. Διαπιστώνεται έτσι και πιστοποιείται το ασύγχρονο της λειτουργίας των δύο καρδιών λόγω της ανυπαρξίας κεντρικού ελέγχου στο μόσχευμα από το νευρικό σύστημα του λήπτη, που οφείλονταν στην πλήρη απονεύρωση του μοσχεύματος κατά την παρασκευή και λήψη του από το σώμα του δότη. Έτσι, αρχικά παρατηρείται βραδικαρδική λειτουργία του μοσχεύματος, που ακολουθείται από περιόδους φλεβοκομβικής ταχυκαρδίας, για να υπάρξει στη συνέχεια μια σταθεροποίηση στα επόμενα 1 με 2-24 ώρα στη συχνότητα των 80 με 90 παλμών περίπου το λεπτό για το μόσχευμα. Μετά από συστηματική μελέτη όλων των ευρημάτων και κυρίως των επιπλοκών, ο καθηγητής Πέτρος Κόκαλης και η ομάδα του καταλήγουν στο συμπέρασμα ότι πλέον οι μεταμοσχεύσεις στο μέλλον, για να προχωρήσουν και να καθιερωθούν σε κλινικό επίπεδο, θα πρέπει να υπάρξει στενή συνεργασία και μελέτη με συναδέλφους άλλων ειδικοτήτων και ειδικότερα της φαρμακολογίας και της ανοσολογίας. Η άποψη αυτή για τη μελέτη της μεταμόσχευσης και των προβλημάτων που αυτή εμφανίζει θα βοηθήσει στην καλύτερη κατανόηση των παθοφυσιολογικών μηχανισμών και της λειτουργίας του ανοσοποιητικού συστήματος, μιας και είχαν αρχίσει να διαβλέπουν και να δημιουργείται σε αυτούς η πεποίθηση ότι σε αυτό το επιστημονικό πεδίο ίσως βρίσκονταν οι απαντήσεις για την προοδευτική λειτουργική έκπτωση του μοσχεύματος και των άλλων λειτουργικών προβλημάτων του οργανισμού, μηχανισμός απόρριψης όπως είναι σήμερα γνωστός. Τέλος, θα ήθελα να αναφερθώ στη ρίση του καθηγητή Πέτρου Κόκαλη. Ποτέ μην αρνηθείς το παρελθόν, να το ενσωματώσεις στο παρόν και να σχηματίσεις το μέλλον. Μια ρίση που ίσως να αποτελεί την επικυροποιημένη σήμερα προσφορά του στις εξαιρετικά δύσκολες κοινωνικές συνθήκες που επικρατούν στη χώρα μας. Και κλείνοντας εδώ την ομιλία μου, αφού σας ευχαριστήσω, θα ήθελα να καλέσω τον αγαπητό μου δάσκαλο, κύριο Πέτρο Αλιβιζάτο, να σχολιάσει το επόμενο φιλμ, όπου παρουσιάζεται η ετεροτοπική μεταμόσχευση καρδιάς, που αποτέλεσε τη βάση για την ανάπτυξη και εφαρμογή της ορθοτοπικής μεταμόσχευσης στη συνέχεια, αλλά και την πρόδρομο ιδέα των συστημάτων υποστήριξης της κυκλοφορίας, γνωστών σήμερα σε όλους μας ως τεχνητές καρδιές. Κύριε Αλιβιζάτε, ο λόγος σε εσάς. Σας ευχαριστώ και πάλι για την προσοχή σας.